Γεια Ευτύχης εδώ, ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει, μια νέα Happy Traveler σεζόν ξεκινάει. Φέτος είναι η 10η χρονιά της εκπομπής μας εδώ στο Sky και θα σας ταξιδέψουμε σε απίθανα μέρη σε όλο τον πλανήτη. Την προηγούμενη χρονιά φτάσαμε τις 100 χώρες που έχουμε επισκεφθεί με αυτή την εκπομπή και φέτος αισίως θα ξεπεράσουμε τις 110. Πλησιάζουμε λοιπόν όλο και πιο κοντά στο στόχο μας, που δεν είναι άλλος από το να σας ταξιδέψουμε σε όλες τις χώρες του πλανήτη. Πάμε πρώτα να πάρετε μια μικρή γεύση από όλα όσα θα δείτε τη φετινή σεζόν και μετά να ξεκινήσουμε με το πρώτο μας φετινό ταξίδι στην πόλη του Μεξικού. Πάμε! Vamos! Μετά από 9 χρόνια και 355 επεισόδια σε πάνω από 100 χώρες του πλανήτη, συνεχίζουμε. Φέτος κλείνουμε 10 χρόνια Happy Traveler και ετοιμαζόμαστε να σας ταξιδέψουμε στους πιο απίθανους προορισμούς εντός και εκτός Ελλάδος. Με ταξίδια ζωής σε κάθε άκρη της Ελλάδας και του κόσμου ολόκληρου. Με μια ταξιδιωτική εκπομπή από αληθινούς ταξιδιώτες, με πάντα σε κάθε ταξίδι πιο σημαντική αποσκευή την καλή μας διάθεση. Τα νέα μας επεισόδια ξεκινάνε τώρα, εδώ στον Sky. Έφαγα τον κόσμο όλο να σε βρω. Κάθε νέο ταξίδι έχει και κάτι το διαφορετικό, ακόμα και αν επιστρέφουμε σε μια χώρα που έχουμε επισκεφθεί στο παρελθόν. Στο Μεξικό είχαμε έρθει ξανά παλαιότερα, αλλά εξερευνήσαμε μόνο μια συγκεκριμένη περιοχή της χώρας, τη Χερσόνησο Γιουκατάν. Τώρα επιστρέψαμε πάλι για την πρωτεύουσα. Φτάσαμε! Είμαστε Mexico City. Η πόλη του Μεξικού βρίσκεται στο γεωγραφικό κέντρο της χώρας, σε ένα τεράστιο οροπέδιο με ιδανικό κλίμα για την ανάπτυξη μιας τέτοιας μεγαλούπολης. Η άφηξή μας ήταν βράδυ. Η εξερεύνηση της πόλης του Μεξικού θα ξεκινούσε το επόμενο πρωί. Ένα πρωί που δεν άργησε να έρθει και ο ήλιος να βγει και να λούσει με φως όλα αυτά τα εντυπωσιακά κτίρια και αξιοθέατα της πόλης του Μεξικού. Μιας υπερμεγαλούπολης με πλούσια, σύνθετη και πολυπίκυλη ιστορία που γνωρίζει ραγδαία ανάπτυξη τα τελευταία χρόνια και που έχει ανέβει πολύ ψηλά στις προτιμήσεις των ταξιδιωτών παγκοσμίως. Happy Traveler στην πόλη του Μεξικού! Ξεκινάμε την εξερεύνησή μας στην πόλη του Μεξικού από το σημείο 0, από το πιο κλασικό σημείο συνάντησης στην πόλη. Μπροστά από το μέγαρο των καλών τεχνών, το Παλάσιο de Bellas Artes. Η υπερμεγαλούπολη της πόλης του Μεξικού βρίσκεται στην καρδιά της ομώνυμης κοιλάδας, η οποία παλαιότερα ήταν μια λίμνη. Είναι ένα τεράστιο οροπέδιο σε υψόμετρο 2.240 μέτρων από την επιφάνεια της θάλασσας. Σε αυτή την υπερμεγαλούπολη κατοικούν 8 με 9 εκατομμύρια στο κέντρο και συνολικά όλη η μητροπολιτική περιοχή αγγίζει τα 20 με 22 εκατομμύρια. Μιλάμε για τη μεγαλύτερη πρωτεύουσα, γενικά τη μεγαλύτερη πόλη σε όλο το δυτικό ημισφαίριο. Αποτελεί ένα από τα πιο σημαντικά οικονομικά και πολιτιστικά κέντρα σε όλο τον πλανήτη. Αυτό είναι το πάρκο Αλαμέντα, το Αλαμέντα Σεντράλ. Είναι ακριβώς δίπλα στο Μέγαρο Καλών Τεχνών και είναι το πιο δημοφιλές κεντρικό πάρκο της πόλης. Τα σχεδόν 22 εκατομμύρια των κατοίκων της πόλης του Μεξικού κάνουν αυτή την πόλη την έκτη μεγαλύτερη μεγαλούπολη σε όλο τον πλανήτη και την πρώτη ισπανόφωνη πόλη σε πληθυσμό σε όλο τον κόσμο. Η πόλη επίσημα ιδρύθηκε στις 13 Μαρτίου του 1325 από Μεξικάνους ηθαγενείς του πολιτισμού των Αζντέκων. Η πόλη δηλαδή υπήρχε εδώ πέρα για περίπου 200 χρόνια πριν έρθουν οι πρώτοι Ευρωπαίοι κατακτητές οι Ισπανοί και το όνομά της όλο αυτό το διάστημα ήταν Τεοχτιτλάν. Το 1521 έγινε πόλεμος μεταξύ των Αζντέκων και των Ισπανών, έγινε η πολιορκία του Τεοχτιτλάν και οι Ισπανοί τελικά κατάφεραν να μπουν στην πόλη και να την κατακτήσουν. Μετά το 1524, οι Ισπανοί άρχισαν να διαμορφώνουν την πόλη και να την αναπτύσσουν σύμφωνα με το δικό τους αρχιτεκτονικό στυλ. Η πόλη συνδυάζει εξαιρετικά το παραδοσιακό με το μοντέρνο. Έχει αρχαιολογικούς χώρους των Αζντέκων μέσα στο κέντρο της πόλης. Έχει πολλά ισπανικά στοιχεία, πανέμορφες εκκλησίες, αλλά έχει και μοντέρνα κτίρια, ουρανοξύστες. Έχει πολλών ειδών διαφορετικές γειτονιές, πολλά χρώματα, φυσικά εξαιρετική κουζίνα, χαοτικές αγορές, πολλά εξαιρετικά αξιοθέατα σε κοντινή απόσταση από το κέντρο της πόλης, αλλά και το πολύ ιδιαίτερο μεξικάνικο ταπεραμέντο των ντόπιων. Όλα αυτά και άλλα πολλά κάνουν την πόλη του Μεξικού μία από τις πιο ενδιαφέρουσες ταξιδιωτικά πρωτεύουσες σε όλο τον πλανήτη. Στη μία πλευρά του πάρκου Αλαμέντα συναντάμε το μνημείο της πατρίδας αφιερωμένο στον Μπενίτο Χουαρές, μία από τις πιο σημαντικές ιστορικές προσωπικότητες της χώρας. Διατέλεσε πρόεδρος του Μεξικού από το 1858 ως το θάνατό του το 1872. Μια κάπως ενδιαφέρουσα πληροφορία για την πόλη του Μεξικού είναι ότι κάθε χρόνο βυθίζεται κατά 40 εκατοστά. Επειδή όλα αυτά τα τελευταία 500 χρόνια που έχει αναπτυχθεί και έχει γίνει τόσο τεράστια όπως είναι σήμερα, συνεχώς βαραίνει με πιο μεγάλα κτίρια και επειδή το έδαφος από κάτω ήταν μια λίμνη και δεν ήταν, ας πούμε, βράχος, συνεχώς σιγά σιγά κατεβαίνει προς τα κάτω.
Στη βόρεια πλευρά της πλατείας συναντάμε την εκκλησία San Juan de Dios, η οποία έχει ένα καμπαναριό που γέρνει, όπως ο πύργος της Πίζας. Θα έβαζα την πόλη του Μεξικού στις 10 κορυφαίες πόλεις που πρέπει να επισκεφθεί ένας ταξιδιώτης στη ζωή του. Η πόλη του Μεξικού είναι μία από τις πιο ιστορικές πόλεις σε όλο τον πλανήτη. Και ένα από τα στοιχεία που το αποδεικνύουν αυτό είναι το γεγονός ότι είναι η πόλη με τα περισσότερα μουσεία στον κόσμο. Έχει επίσημα 180 μουσεία. Και αν μετρήσουμε όλους τους χώρους που μοιάζουν με μουσείο, δηλαδή είναι επισκέψιμοι, πας να δεις κάτι ιστορικό κλπ., είναι 1086. Τα επίσημα μουσεία μόνο, να θες να δεις όλα, χρειάζεσαι 2 μήνες αν βλέπεις 3 μουσεία τη μέρα. Και τη Δευτέρα τα μουσεία εδώ πέρα στο Μεξικό είναι κλειστά. Άρα περισσότερο χρειάζεσαι. Είμαστε ξανά μπροστά στο Παλάσιο de Bellas Artes, χωρίς αμφιβολία ένα από τα πιο εμβληματικά κτίρια στην πόλη του Μεξικού. Το Παλάσιο de Bellas Artes έχει και το παρατσούκλι, ο ναός των τεχνών, εδώ στην πόλη του Μεξικού. Ή μάλλον καλύτερα ο καθεδρικός ναός. Cathedrale de Bellas Artes. Μπορούμε να πάμε να το δούμε και μέσα. Μπήκαμε και μέσα να δούμε πώς είναι το Παλάσιο de Bellas Artes. Ενώ η εξωτερική αρχιτεκτονική του κτηρίου είναι νεοκλασική και Art Nouveau, εσωτερικά η αρχιτεκτονική είναι Art Deco. Η κατασκευή του κτηρίου ξεκίνησε το 1904, σταμάτησε το 1913, ξαναξεκίνησε το 1932 και ολοκληρώθηκε τελικά το 1934. Στη κεντρική αίθουσα που έχει χωρητικότητα κάπου 1600 άτομα, πραγματοποιούνται κανονικά παραστάσεις μπαλέτου, κλασικής μουσικής και άλλα πολλά. Φύγαμε και θα επιστρέψουμε στο Παλάσιο de Bellas Artes σε κάποια άλλη φάση αυτού του Happy Traveler για να παρακολουθήσουμε παραδοσιακό, φολκλωρικό, μεξικάνικο μπαλέτο. Για την ώρα ας αράξουμε να τσιμπήσουμε κάτι. Ένα κρουασάν, ένα τσάμπιον με αφρά τσιφολιάτα και γέμιση πραλίνας φουντουκιού. Θα ξεκινήσουμε με κάτι ελληνικό και μετά θα του δώσουμε και θα καταλάβει σε μεξικάνικο φαγητό. Η πόλη του Μεξικού είναι χωρισμένη σε 16 μεγάλα διαμερίσματα και συνολικά οι δήμοι που έχει όλη η Μητροπολιτική περιοχή είναι πάνω από 60. Εκτός από το ιστορικό κέντρο, υπάρχουν και άλλα σημεία της Μητροπολιτικής περιοχής με έντονο τουριστικό ενδιαφέρον. Αυτό είναι ένα από τα πιο ιστορικά και όμορφα κτίρια στο κέντρο της πόλης. Είναι το ταχυδρομικό μέγαρο της πόλης του Μεξικού. Το επίσημο όνομα του κτιρίου είναι Παλάσιο de Correos ή Correo Mayor και φτιάχτηκε το 1907. Είναι σχεδόν 120 χρόνων κτίριο που λειτουργεί κανονικά σαν ταχυδρομείο μέχρι και σήμερα. Πάμε να αγοράσουμε γραμματόσημα. Με σταμπίλας. Okay. Μαζεύει κανείς γραμματόσημα, να κάνουμε κανένα giveaway. Να έχουν αυτό το σετάκι με αναμνηστικά γραμματόσημα. Gracias. Αυτό είναι το κεντρικό ταχυδρομείο και αυτή εδώ ήταν η παλιά κεντρική τράπεζα. Ηλέκτρα, πώς σου φαίνεται το κέντρο της πόλης? Το κέντρο είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει ωραία κτίρια, ωραίο κόσμο. Πετύχαμε και καλούδικο καιρό. Καλά είναι. Ο δρόμος της Κοντέσας. Κοιτάξτε εστιατόριο, τι τέλειο μέρος είναι αυτό. Το μέρος λέγεται Sanborns και είναι από τα πιο ιστορικά εστιατόρια σε ένα από τα πιο ιστορικά κτίρια της πόλης. Τέτοιο γύρο δεν έχει ούτε στη Θεσσαλονίκη. Ώρα για φαγητό, θα φάμε τάκος. Είμαστε σε ένα μαγαζί που πουλάει τάκος. Κοιτάξτε πόσα διαφορετικά παραδοσιακά είδη καλαμποκιού υπάρχουν στο Μεξικό. Και το τέλειο είναι ότι έχει ανοιχτή κουζίνα και βλέπεις μπροστά στα μάτια σου όλο το μαγείρεμα. Διαλέγεις τη βασική γέμιση και μετά πηγαίνεις εδώ δίπλα και βάζεις τα έξτρα. Όπως για παράδειγμα γουακαμόλε. Αυτά είναι τα διάφορα έξτρα.
Σε κάποιες περιπτώσεις η βασική γέμιση μπορεί να είναι από μόνη της πικάντικη, αλλά υπάρχουν και κάποιες που είναι λιγότερο καυτερές και μετά με τα έξτρα που βάζεις μπορείς να το κάνεις όσο καυτερό θέλεις. Να φας τάκος στο Μεξικό πρέπει να είναι στο bucket list κάθε ταξιδιώτη που σέβεται τον εαυτό του. Γίνεσαι λίγο χάλια, αλλά αξίζει τον κόπο. Εν τω μεταξύ, εδώ στο Μεξικό, στο τελευταίο μαγαζί που πουλάει τάκος, θα βρεις εξαιρετικά. Δηλαδή, είναι σαν τις πιτσαρίες στην Ιταλία. Και στην πιο, ας πούμε, παρακμιακή πιτσαρία να πας, έχει εξαιρετική πίτσα. Έτσι και εδώ. Το ίδιο ισχύει με τα τάκος. Φύγαμε! Αυτή είναι η λεωφόρος Φραντζίσκο Μαδέρο, ίσως πιο δημοφιλής πεζόδρομος στο κέντρο της πόλης. Πάμε να ανέβουμε στο ψηλό κτίριο στο κέντρο της πόλης, στο πύργο της Λατινικής Αμερικής, Torre Latinoamericana. Αυτός ο πύργος, ο Torre Latinoamericana, είναι στο παγκόσμιο δίκτυο των μεγάλων πύργων. Ναι, εκεί τους έχουν όλους μαζί από όλο τον κόσμο. Το εισιτήριο κάνει 200 πέσος το άτομο, δηλαδή 10 ευρώ το άτομο. Το κτίριο έχει 44 ορόφους. Στο 44ο είναι η ταράτσα, το παρατηρητήριο. Εδώ είμαστε στον 37ο όροφο, που έχει καφετέρια, μαγαζάκι με σουβενίρ, σέρβις για φωτογραφίες κλπ. Κοιτάξτε κίνηση! Καλή υπερεντυπωσιακή είναι η θέα από εδώ, αλλά ακόμα καλύτερη θα είναι από ακόμα πιο πάνω. Φτάσαμε στο Μιραντόρ, στον 42ο όροφο. Από εδώ η θέα είναι ακόμα καλύτερη. Από εδώ βλέπεις πρακτικά όλη τη Μητροπολιτική περιοχή. Και κυριολεκτικά δεν τελειώνει. Βλέπεις κτίρια, σπίτια. Από εκεί, ας πούμε, κοιτάξτε, πηγαίνουνε και ανεβαίνουν στο βουνό. Η πιο ενδιαφέρουσα πλευρά είναι αυτή εδώ, η ανατολική, που βλέπουμε την κεντρική πλατεία με τον Καθεδρικό Ναό και το Παλάσιο Νασιονάλε. Και να και ο πεζόδρομος, στον οποίο περπατήσαμε πριν λίγο. Το ενδιαφέρον το μεταξύ εδώ είναι ότι εκεί στο βάθος έχει ψηλά βουνά με χιόνια στην κορυφή. Εκείνες οι κορυφές πρέπει να είναι κοντά στα 3.500 μέτρα. Η πόλη του Μεξικού είναι χτισμένη σε ένα τεράστιο οροπέδιο σε υψόμετρο 2.200 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας. Γι' αυτό, παρότι είμαστε πρακτικά σε τροπική ζώνη, έχει ψυχρούλα και κυκλοφορούμε με φούτερ. Επίσης, γι' αυτό το λόγο έχει τόσο καλό κλίμα εδώ πέρα και από την αρχαιότητα οι Αζτέκοι και ακόμα πιο πριν επιλέξαν αυτή εδώ την περιοχή για να χτίσουν την πόλη τους. Το κλίμα εδώ, για αυτό το γεωγραφικό πλάτος, είναι το ιδανικό. Μπορούμε να ανέβουμε ακόμα πιο πάνω. Και να είμαστε, φτάσαμε στο ψηλότερο σημείο που μπορούμε να ανέβουμε, στον όροφο 44. Εδώ είμαστε στα 139 μέτρα από τη βάση. Εδώ έχει κάγκελα, αλλά δεν έχει τζάμι. Μπορείς να δεις χωρίς να σε εμποδίζει τίποτα. Ορίστε, και από εδώ φαίνεται το Παλάσιο ντε λες Άρτες. Και μιας και είμαστε σε ένα τόσο ψηλό σημείο και από εδώ φαίνεται όλη η Μητροπολιτική περιοχή της πόλης του Μεξικού, να πούμε το εξής τρελό. Εκτός από το γεγονός ότι κατοικούν εδώ πέρα 20 με 22 εκατομμύρια άτομα, το επίσης τρελό στοιχείο είναι ότι όλη η έκταση της Μητροπολιτικής περιοχής αυτής της πόλης αγγίζει τα 1500 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Είναι διπλάσια από τη Νέα Υόρκη και είναι περίπου όσο μεγάλη είναι η έκταση του νησιού Ρόδος. Όλο το νησί Ρόδος είναι περίπου όσο αυτή η πόλη. Τρελό. Είμαστε στον πολύ κεντρικό δρόμο, τη λεωφόρο 5ης Μαΐου, που ενώνει το Μέγαρο Καλών Τεχνών με την κεντρική πλατεία της πόλης.
Ο Μητροπολιτικός Καθεδρικός Ναός της πόλης του Μεξικού είναι αφιερωμένος στην Παναγία και χτίστηκε σε στάδια μεταξύ του 1573 και του 1813. Η εκκλησία φτιάχτηκε στο σημείο που προϋπήρχε ένας άλλος ναός, τον οποίο χτίσαν οι Ισπανοί με το που ήρθανε και κατακτήσαν την περιοχή. Μετά άρχισαν να αντικαθιστούν εκείνον τον ναό, ο οποίος τελικά άλλαξε τελείως. Αυτός δεν θυμίζει σε τίποτα τον πρώτο ναό που έχτισαν εδώ οι Ισπανοί στις αρχές του 16ου αιώνα. Αρχιτέκτονας αυτού του ναού ήταν ο Κλαούντιο Αρσινέγκα, ο οποίος εμπνεύστηκε την κατασκευή αυτού του ναού από άλλους γοτθικούς ναούς που υπήρχαν στην Ισπανία. Αρχιτεκτονικά ο ναός, εκτός από γοτθικά στοιχεία, έχει και μπαρόκ και νεοκλασικά, αλλά και το είδος αρχιτεκτονικής που λέγεται πλατερέσκ. Το πλατερέσκ στοιχείο, που σε μετάφραση σημαίνει πιατοειδές αρχιτεκτονικό στυλ, το συναντάμε έξω από την κεντρική είσοδο, που έχει αυτά τα πολύ ιδιαίτερα γεωμετρικά σχήματα. Πάνω κάτω το 80% του πληθυσμού εδώ στο Μεξικό είναι ρωμαιοκαθολικοί χριστιανοί. Υπάρχει και ένα 10% που είναι προτεστάντες, ενώ το υπόλοιπο μοιράζεται σε μικρά ποσοστά σε άλλες θρησκείες. Και να είμαστε που βγήκαμε στην εμβληματική κεντρική πλατεία της πόλης του Μεξικού, τη γνωστή και ως Ζόκαλο. Η πλατεία είναι σχεδόν τετράγωνη, όχι εντελώς τετράγωνη, μία πλευρά είναι 220 μέτρα και η άλλη 240 μέτρα. Τα αρχικά της πόλης, Σιντά ντε Μέχικο. Εδώ βγάζει την πιο κλασική φωτογραφία με τη σημαία πίσω και το καθεδρικό ναό. Στην τεράστια αυτή πλατεία υπάρχουν πολλά ιστορικά κτίρια γύρω-γύρω. Τα πιο χαρακτηριστικά είναι ο Καθεδρικός Ναός και το Παλάσιο Νασιονάλ, που είναι η έδρα της κυβέρνησης του Μεξικού. Αυτό όμως που κάνει τη συγκεκριμένη πλατεία ακόμα πιο ιστορική είναι το γεγονός ότι εδώ ήταν το κέντρο της αρχαίας πόλης των Αζτέκων που ονόμαζαν Τενοχτιτλάν. Αυτό ήταν το πιο ιερό σημείο της πόλης τους. Ήταν η κεντρική πλατεία όπου γινόντουσαν όλες τους τελετές. Ο μεγαλοπρεπής Καθεδρικός Ναός που βρίσκεται στη βόρεια πλευρά της πλατείας είναι ένα από τα παραδείγματα κτίριων που χτίστηκαν με πέτρες από τις αρχαίες κατασκευές των Αζτέκων που βρισκόντουσαν εδώ στο κέντρο της πλατείας. Αυτό είναι το μοναδικό κομμάτι που απέμεινε όπως ήταν από την αρχαία πόλη των Αζτέκων πριν έρθουν οι Ισπανοί εδώ. Στο Μεξικό υπάρχουν και άλλες παλαιότερες πόλεις αρχαίων πολιτισμών, όπως ο Τσίτσεν Ιτζά στη Χερσόνησο Ιουκατάν, καθώς επίσης και η πόλη Τεοτιχουακάν που βρίσκεται στα βόρεια και ανατολικά από την πόλη του Μεξικού. Θα πάμε να τη δούμε στη συνέχεια αυτού του ταξιδιού. Όταν το 1325 οι Αζτέκοι έκτισαν την πόλη τους εδώ, όλη αυτή η κοιλάδα του Μεξικού ήταν μια τεράστια λίμνη. Βασικά ήταν 5 λίμνες και υπήρχε η λίμνη Τεξκόκο που βρισκόταν στο κέντρο του οροπεδίου και ήταν η μεγαλύτερη από τις 5 λίμνες. Εκεί αποφάσισαν οι Αζτέκοι να χτίσουν την πόλη τους. Και για να χτίσουν την πόλη δημιούργησαν ένα τεχνητό νησί μεταφέροντας χώμα. Τώρα, γιατί οι Αζτέκοι αποφάσισαν να χτίσουν εδώ την πόλη τους? Υπάρχει ένας μύθος γύρω από αυτό. Λοιπόν, ο μύθος πάει ως εξής. Μία από τις θεότητες των Αζτέκων εμφανίστηκε και τους είπε ότι πρέπει να φύγουν από την παλιά τους μυθική πρωτεύουσα, την Ασλάν, και να πάνε να χτίσουν την καινούρια τους πόλη εκεί που θα δουν ένα γεράκι να κάθεται πάνω σε έναν κάκτο και να κρατάει στο στόμα του ένα φίδι. Λοιπόν, αυτό συνέβη εδώ στη λίμνη Τεξκόκο. Και κάπως έτσι επιστρέφουμε στην τεράστια σημαία, την οποία πλέον μπορούμε να τη δούμε με άλλα μάτια. Ο μύθος αυτός με το γεράκι που καθόταν στον κάκτο και κρατούσε στο στόμα του ένα φίδι είναι αυτό που βλέπουμε να εμφανίζεται στη σημαία της χώρας. Εννοείται εδώ στην κεντρική πλατεία έχει και άπειρους μικροπολιτές. Αράζουμε σε ένα από τα πολλά κεντρικά πάρκα της πόλης, το συγκεκριμένο λέγεται Park de la Ciutadella, νομίζω ότι σημαίνει το πάρκο της πόλης. Και έτσι όπως είμαστε αραχτοί εδώ, θα φάμε κάτι. Ένα τσάμπιον, κρουασάν μαφρά της φωλιάτα και γέμιση πραλίνας φουντουκιού. Αφρά της φωλιάτα και γέμιση που γεμίζει το στόμα. Η πόλη του Μεξικού παίζει να είναι μια από τις πιο ενδιαφέρουσες ταξιδιωτικά πόλεις σε όλη τη Βόρεια Αμερική.
Και ναι, Μεξικό είναι στη Βόρεια Αμερική. Από το Παναμά και πάνω είναι Βόρεια Αμερική. Μεξικό με την εκπομπή μας είχαμε ξανάρθει. Αλλά δεν είχαμε έρθει στην πρωτεύουσα, στην πόλη του Μεξικού. Και ξέρουμε ότι ήταν παράληψη, γι' αυτό επιστρέψαμε σε αυτή τη χώρα για να επισκεφθούμε και την πρωτεύουσα. Την άλλη φορά είχαμε πάει μόνο στην Κουιντάνα Ρου. Εκεί πέρα κάτω, στο Κανκούν, εκεί πέρα κάτω, στο Τουλούμ. Είχαμε κάνει επεισόδια εκεί πέρα. Τώρα επιστρέψαμε για την πρωτεύουσα, τη μεγάλη πόλη του Μεξικού. Κάνουμε μια στάση στην πλατεία Δημοκρατίας, στο κέντρο της πόλης του Μεξικού, για να δούμε την εντυπωσιακή αψίδα αφιερωμένη στη Μεξικάνικη Επανάσταση. Αυτό είναι το μνημείο της Επανάστασης. Με ύψος 67 μέτρα, είναι η μεγαλύτερη τέτοιου είδους αψίδα θριάμβου σε όλο τον κόσμο. Από κάτω υπάρχει μουσείο αφιερωμένο στη Μεξικάνικη Επανάσταση. Περνάμε τώρα από τον κυκλικό κόμβο με το εντυπωσιακό μνημείο του Αγγέλου της Ανεξαρτησίας. Το άγαλμα που βρίσκεται στην κορυφή είναι φτιαγμένο από ατόφιο χρυσάφι. Έχουμε έρθει στο μεγαλύτερο αστικό πάρκο της πόλης του Μεξικού που βρίσκεται στα δυτικά του κέντρου της πόλης. Λέγεται Τσαπούλτεπεκ. Και αυτό σημαίνει ο λόφος των ακρίδων. Τσαπούλ σημαίνει ακρίδα. Τεπέκ σημαίνει λόφος. Τσαπούλτεπεκ. Πρόκειται για μια τεράστια καταπράσινη έκταση 4 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Μέσα σε αυτό το απέραντο πάρκο, στο ψηλότερο σημείο, στον λόφο από τον οποίο πήρε το όνομά του το πάρκο, υπάρχει το μόνιμο κάστρο, το Καστήλο de Chapultepec, το οποίο στεγάζει το Εθνικό Μουσείο του Μεξικού. Το κάστρο έχει έναν εντυπωσιακό πύργο και στην κορυφή του πύργου κυματίζει μια μεγάλη σημαία της χώρας. Το Chapultepec σαν πάρκο είναι διπλάσιο σε έκταση από το Central Park της Νέας Υόρκης. Εκτός από το κάστρο, σε αυτό το πάρκο υπάρχει και ζωολογικός κήπος, υπάρχει και μεγάλη λίμνη όπου πηγαίνει πολλοί κόσμος για βόλτα και ας πούμε Σαββατοκύριακα μαζεύει οικογένειες με παιδιά και έχει και βαρκάκια, μπορείς να κάνεις βόλτα μέσα στη λίμνη. Έχει ένα λούνα πάρκ με μεγάλη ρόδα από την άλλη μεριά, ίσως πάμε μετά. Έχει διάφορα μνημεία, αγάλματα κλπ. Και επίσης εδώ στο πάρκο υπάρχουν και πολλά μουσεία. Θα πάμε σε ένα από αυτά τα μουσεία, αλλά πρώτα να φάμε κάτι. Μια μπάρα πρωτεΐνης με 20% πρωτεΐνη. Ό,τι πρέπει για να μας χορτάσει λίγο και να κρατηθούμε μέχρι να φάμε φαγητό. Αυτές είναι οι αγαπημένες μου, γεμιστές με κρέμα φυστικό βούτυρο. Και νόστιμη και υπερθρεπτική. Στην πάνω πλευρά του τεράστιου πάρκου που βρίσκεται στα ανατολικά του κέντρου της πόλης συναντάμε το πιο σημαντικό μουσείο όχι μόνο της πόλης του Μεξικού, αλλά ολόκληρης της χώρας. Είναι το Εθνικό Μουσείο Ανθρωπολογίας. Το Εθνικό Μουσείο της Ανθρωπολογίας είναι το νούμερο 1 μουσείο σε επισκεψιμότητα σε όλο το Μεξικό. Μερικά από τα πιο διάσημα αρχαιολογικά ευρήματα των πολιτισμών που ζούσαν σε αυτή εδώ την περιοχή βρίσκονται σε αυτό εδώ το μουσείο. Στο μουσείο αυτό οι επισκέπτες μπορούν να θαυμάσουν εκθέματα από την προκολομβιανή περίοδο του Μεξικού. Δηλαδή με λίγα λόγια την εποχή πριν έρθουν οι Ευρωπαίοι κατακτητές. Το εισιτήριο κάνει 95 μεξικάνικα πέσος, δηλαδή κάπου 5 ευρώ. Έχει πολύ ωραίες μινιατούρες με αναπαραστάσεις από τη ζωή των Ιθαγενών. Από μινάρια από ένα μαμούθ που χρονολογείται στο 9.000 π.Χ. Αυτή είναι η Λούση, Αυστραλοπίθηκος αφαρένσης. Μιλάμε για 3,5 εκατομμύρια χρόνια πριν. Και ο άνθρωπος του Νεάντερταλ. Γενικά το μουσείο είναι πολύ προσεγμένο και τα εκθέματα παρουσιάζονται με εξαιρετικό τρόπο. Ένα βιβλίο, μια βιογραφία γραμμένη σε πέτρα.
Η αίθουσα των Αζτέκων είναι αυτή από όλο το μουσείο που παρουσιάζει το μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Αυτό είναι το πιο διάσημο έκθεμα του μουσείου και ίσως ένα από τα πιο χαρακτηριστικά εκθέματα που συνδέονται γενικότερα με την ιστορία του Μεξικού. Είναι η λεγόμενη πέτρα του ήλιου ή τροχός του ήλιου, που λανθασμένα μερικές φορές αναφέρεται ως το ημερολόγιο των Αζτέκων. Ουσιαστικά είναι μια μεγάλη πέτρα που χρησιμοποιήθηκε στις τελετές, αλλά δεν ολοκληρώθηκε ποτέ επειδή όταν ήταν εκεί στα τελειώματά του έγινε μια χαρακιά στην πέτρα και έτσι δεν το προχώρησαν όπως θα ήθελαν. Χρησιμοποιήθηκε όμως σαν βάση για τελετουργικές μονομαχίες. Ανεβαίναν εκεί πάνω πολεμιστές και πολεμούσαν μεταξύ τους. Στο κέντρο έχουμε τη θεϊκή οντότητα που κρατάει 2 ανθρώπινες καρδιές. Και γύρω έχουμε τους ήλιους. Είναι 4 ήλιοι, οι οποίοι ουσιαστικά γίνονται ένας πέμπτος. Η διάμετρος είναι 3,6 μέτρα και το πάχος 98 εκατοστά. Ενώ το βάρος, κρατηθείτε, είναι 25 τόνοι. Αυτό είναι το δεύτερο διασημότερο έκθεμα σε όλο το μουσείο. Είναι το άγαλμα του Xochipilli. Το όνομα Xochipilli είναι σύνθετο. Xochi σημαίνει λουλούδια και πύλη σημαίνει παιδί ή πρίγκιπας. Άρα είναι ο πρίγκιπας των λουλουδιών. Το άγαλμα αυτό ανακαλύφθηκε κάπου το 1850 σε ηφαιστειακά πετρώματα στο νοτιοανατολικό Μεξικό. Αυτή η αίθουσα είναι αφιερωμένη στους Μάγιας. Ωραία, αυτό ήτανε. Φεύγουμε από το Εθνικό Μουσείο Ανθρωπολογίας. Πάμε να συνεχίσουμε τις βόλτες μας. Η πόλη αυτή είναι ολοζώντανη και όταν πέσει στο σκοτάδι. Περιττό να πούμε ότι η πόλη του Μεξικό φημίζεται για την νυχτερινή της ζωή. Και δεν έχει ένα μόνο στέκι, σε πολλά σημεία της πόλης, ειδικά Παρασκευή και Σάββατο βράδυ, γίνεται ένας μικρός χαμός. Τώρα είμαστε λίγο ανατολικά από το κέντρο της πόλης, στην περιοχή του αγάλματος της Ανεξαρτησίας, του Αγγέλου της Ανεξαρτησίας. Πάμε λίγο να δούμε και τον Άγγελο της Ανεξαρτησίας. Παίζει να είναι από τα πιο όμορφα αγάλματα στην πόλη του Μεξικού και ειδικά το βράδυ που φωτίζεται είναι ακόμα πιο όμορφο. Έχουμε έρθει βραδινή βόλτα στο πιο κεντρικό σημείο της πόλης του Μεξικού. Βρισκόμαστε μπροστά στο μέγαρο των τεχνών, το Palacio de las Artes. Άπειρος κόσμος στους δρόμους, αμέτρητοι πλανώδοι πολιτές, πολύ street food και γενικά ένα κλίμα λες και είναι γιορτή. Εν τω μεταξύ, ο περισσότερος κόσμος εδώ είναι με μπουφάν, ενώ εγώ είμαι με κοντομάνικο. Επειδή απόψε η βραδιά είναι αρκετά γλυκιά, δεν κάνει πολύ κρύο. Αλλά για τον περισσότερο κόσμο, αυτό είναι το περισσότερο κρύο που ζουν όλο το χρόνο. Αυτός είναι ο πιο πολύς χειμώνας τους. Ενώ εμείς φεύγουμε, ας πούμε, Φεβρουάριο από την Ελλάδα που έχει κρύο και ερχόμαστε εδώ και λέμε αυτό είναι παιχνιδάκι. Εντάξει, πανέμορφο και πολύ ευρωπαϊκό αυτό το μνημείο για τον Μπενίτο Σουαρές εδώ πέρα στο κέντρο της πόλης. Το μνημείο της πατρίδας. Και τώρα θα μπούμε μέσα στο Palacio de las Artes για να παρακολουθήσουμε μια μεξικάνικη φολκλωρική παράσταση μπαλέτου. Το πιο φθηνό εισιτήριο πήραμε, που κάνει κάπου 350 πέσος, δηλαδή κάτι λιγότερο από 20 ευρώ. Είμαστε πάνω στον εξώστη. Για να δούμε. Αυτό είναι ένα από τα 2 πιο διάσημα πράγματα που πρέπει να παρακολουθήσεις βράδυ εδώ στην πόλη του Μεξικού. Και κόλλησα λίγο στο βράδυ επειδή έχει και πρωινή παράσταση. Αν θέλεις μπορείς να έρθεις και Κυριακή πρωί.
Λοιπόν, ξεκίνησε. Πάμε μέσα. Εντάξει, τέλειο ήτανε, ειδικά ότι πας με το Λάσο, ήτανε όλα τα λεφτά. Ό,τι πιο μεξικάνικο έχω δει σε παράσταση. Λοιπόν, άλλη μια μέρα στην πόλη του Μεξικού φτάνει στο τέλος της. Πάμε σιγά σιγά για ξεκούραση και τα λέμε αύριο το πρωί. Καληνύχτα. Buenas noches. Καλημέρα! Ξεκινάμε σήμερα τις βόλτες μας στην πόλη του Μεξικού από τη βόρεια πλευρά του κέντρου. Το μέρος εδώ λέγεται Plaza de la Tres Culturas, δηλαδή η πλατεία των τριών πολιτισμών. Και ακριβώς εδώ είναι η αρχαία κεντρική πλατεία του Tlatelolco από την εποχή των Αζτέκων. Μέσα στα όρια της πόλης του Μεξικού υπάρχουν αρκετοί αρχαιολογικοί χώροι από την εποχή των Αζτέκων. Ένας από αυτούς, ίσως και ο μεγαλύτερος και ο πιο εντυπωσιακός, είναι ο Tlatelolco. Πίσω από τον αρχαιολογικό χώρο συναντάμε τον καθεδρικό ναό του Tlatelolco, καθώς και το ομώνυμο πανεπιστήμιο. Η λεγόμενη σφαγή του 1968 έλαβε χώρα εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, μπροστά στο Πανεπιστήμιο του Tlatelolco. Οι φοιτητές είχαν εξεγερθεί απέναντι στο τυραννικό καθεστώς εκείνης της εποχής, οι διαδηλώσεις και οι ταραχές ήταν έντονες και για να τις καταστήλει ο στρατός άνοιξε πυρ. Αποτέλεσμα, 350 με 400 νεκροί φοιτητές σε αυτό εδώ το μέρος. Σε αυτό εδώ το μνημείο, σε αυτή την πλάκα, γράφονται τα ονόματα κάποιων από αυτούς. Πριν φύγουμε από εδώ, ας φάμε κάτι και τι καλύτερο από ένα μιλαράκι. Το αγαπημένο μας ελληνικό μιλαράκι από τη Ζαγορά του Πηλίου. Έφτασε μέχρι και το Μεξικό. Έχουν ιδιαίτερη αγάπη με τα σκυλιά εδώ στο Μεξικό. Έχει πάρα πολλά. Αρκετά δέσποτα, αλλά και πάρα πολλά με αφεντικά. Κάνουν βόλτες μέσα στην πόλη. Επίσης από το Μεξικό είναι τα Πεκινουά. Το ξέρατε? Τα σκυλιά Πεκινουά κατάγονται εδώ από το Μεξικό. Ήρθαμε στην Παστελερία Ideal, το πιο διάσημο φούρνο παύλα ζαχαροπλαστείο σε όλη την πόλη του Μεξικού. Πραγματικά τέτοιο ζαχαροπλαστείο δεν έχω ξαναδεί. Κοιτάξτε εδώ. Είναι ιστορικό το κτίριο, είναι ιστορικό το ζαχαροπλαστείο, έχει και απίστευτες βιτρίνες με όλα τα γλυκά, έχει άπειρα πράγματα, έχει τούρτες, έχει φρουτογλυκά, έχει διάφορα ζελέ, έχει κουλουράκια, μπισκοτάκια, διάφορων ειδών, σοκολατάκια και τέτοια πράγματα. Έχει και αλμυρά, τυρόπιτες, τέτοια κατηγορία, έχει άπειρα πράγματα. Και μπορείς είτε να τα πάρεις πακέτο για έξω, είτε να φας εδώ. Το μαγαζί είναι από το 1927, είναι σχεδόν 100 χρόνων. Και εδώ είναι το ωραίο κομμάτι, είναι ο μπουφές. Παίρνεις ένα δίσκο, το γεμίζεις με ό,τι θέλεις και μετά πηγαίνεις και πληρώνεις. Κοιτάξτε εδώ πως τα έχουνε, απίστευτο. Αυτή κι αν είναι εμπειρία.
Πρώτα έρχεσαι εδώ, αφήνεις το δίσκο, παίρνεις χαρτάκι που γράφει πόσο κάνει, δηλαδή τα μετράει ο κύριος, και πας και πληρώνεις. Πήραμε το πακετάκι μας, αλλά κρατήσαμε και ένα απ' έξω. Είναι πολύ γλυκό, αλλά είναι πεντανόστιμο. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο να πούμε ότι το ταξιδιωτικό γραφείο με το οποίο συνεργαζόμαστε, το Κοσμόραμα, διοργανώνει μια εξαιρετική εκδρομή στο Μεξικό που περιλαμβάνει εννοείται και την πρωτεύουσα, αλλά και άλλες περιοχές της χώρας. Αλλά ειδικά μια εποχή του χρόνου που υπάρχει το φεστιβάλ των νεκρών, όπως λέγεται, κάνει εκδρομή εδώ πέρα και αν είστε διαθέσιμοι εκείνο το διάστημα και μπορείτε να έρθετε, είναι εξαιρετική εμπειρία. Να και η Chinatown της πόλης του Μεξικού. Σιγά μη δεν είχε Chinatown, η έκτη μεγαλύτερη πόλη του κόσμου. Εδώ σε αυτό το σημείο του δρόμου, εκτός από τα κινέζικα φαναράκια, έχει και κινέζικες ομπρέλες. Κοιτάξτε πώς βάζουν τα διάφορα τσαντάκια εδώ στα μαγαζιά για να διαλέξεις ποιο θέλεις. Και είναι κολλημένα πάνω, δεν μπορείς να το πάρεις. Λες στον πολιτή ποιο θες και στο φέρνει. Και τσάντες πολλές. Αλλά εννοείται εμείς έχουμε μαζί μας την αγαπημένη μας τσάντα από Ελλάδα. Την τσάντα που είναι must για κάθε ταξιδιώτη. Και οικολογική, φτιαγμένη από ανακυκλωμένα πλαστικά μπουκάλια, αλλά και άνετη καθώς και ευρύχωρη. Στο κέντρο της πόλης του Μεξικού θα δεις πολλά ποδήλατα και πολλή αστυνομία. Πολύ χαρακτηριστικά και τα δύο. Το κομμάτι της πόλης εκεί πέρα πίσω με τους ψηλούς ουρανοξύστες λέγεται Ριφόρμα. Είναι η καινούρια μορφή της πόλης του Μεξικού. Και βασικά είναι ένας διάδρομος, μια κεντρική λεωφόρος που δεξιά και αριστερά έχει ψηλά κτίρια. Αυτή είναι η αγορά Σαν Χουάν, σε αυτή πάμε, την πιο διάσημη, την πιο ιδιαίτερη αγορά τροφίμων στο κέντρο του Mexico City. Εντάξει, είναι τρέλα αυτό το μέρος. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Η αγορά έχει διάφορα κομμάτια. Εδώ είμαστε στα φρέσκα ψάρια και θαλασσινά. Συγκεκριμένη είναι η αγορά που θα βρεις τη μεγαλύτερη ποικιλία τροφίμων. Λένε ότι αν κάτι δεν το βρεις εδώ πέρα, δεν μπορείς να το βρεις πουθενά στην πόλη του Μεξικού. Εν τω μεταξύ, ό,τι βλέπεις εδώ πέρα μπορείς να το αγοράσεις και μετά να το δώσεις, είτε να στο ψήσουν, είτε να στο ετοιμάσουν με κάποιο άλλο τρόπο. Να στο κάνουν για παράδειγμα σεβίτσε. Εδώ είναι τα κρέατα. Κοιτάξτε πόσο κίτρινα είναι τα κοτόπουλα. Πόλο ή μάλλον πόγιο, έτσι προφέρεται σωστά, είναι το κοτόπουλο και πογερία είναι το κατάστημα που πουλάει μόνο κοτόπουλα. Είναι το κοτοπουλάδικο. Τις πιο καυτερές σάλτσες τσίλι στον κόσμο θα τις βρεις εδώ στο Μεξικό. Κοιτάξτε κάτι μικρές κόκκινες πατατούλες. Και κοιτάξτε αγκινάρες, έχει και μια τεράστια και έχει και μικρές, τσίκας. Είναι γεμάτη με ανοιχτές κουζίνες αυτή η αγορά. Άπειρα είδη αποξηραμένων πιπεριών. Έχει μικρές, μεγάλες, κόκκινες, κούρες, μαύρες, πράσινες, τα πάντα. Και είναι εδώ η κυρία που τις καθαρίζει, τις ξεσποριάζει. Αυτός είναι ο πύργος τηλεπικοινωνιών της πόλης του Μεξικό. Βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο. Κοιτάξτε πόσα δορυφορικά πιάτα έχει πάνω. Το κτίριο αυτό από τη μία πλευρά της αγοράς είναι εκκλησία, αλλά παλιά ήταν εργοστάσιο και συγκεκριμένα εργοστάσιο πούρων. Αυτή η πλατεία παλιά λεγόταν πλατεία Σαν Χουάν, είχε το ίδιο όνομα με την αγορά, αλλά τώρα λέγεται η πλατεία των ραδιοφωνικών παραγωγών. Όλες αυτές οι πρωτομές ανήκουν σε γνωστούς δημοσιογράφους και ραδιοφωνικούς παραγωγούς εδώ του Μεξικού και τους βάλανε εδώ επειδή ακριβώς δίπλα είναι ο κεντρικός ραδιοφωνικός σταθμός της χώρας. Και τώρα ήρθε η ώρα για κομίτα καγιαχέρα, δηλαδή για street food και street food θαλασσινών. Αυτό είναι ένα από τα πιο διάσημα μέρη για street food σε όλη την πόλη του Μεξικού. Και ό,τι θα φάμε το ετοιμάζουν εδώ μπροστά μας. Θα φάμε ανάμεικτο σεβίτσε που έχει 4 πράγματα: γαρίδες, οχταπόδι, ψάρι και καλαμάρι.
Το ανάμεικτο σεβίτσε σερβίρεται πάνω σε τοστάδα, δηλαδή σε τραγανιστή τορτίγια. Αν και έχει πυρούνι θα φάω με το χέρι. Γι' αυτό πρώτα από λίμανς χεριών. Παίζει να είναι από τα πιο νόστιμα πράγματα που έχω φάει ποτέ. Εντάξει, είμαι και του θαλασσινού, αλλά γενικά είναι και τέλειο, πολύ ωραίο. Πω γεύσεις. Είναι που είναι από μόνο το σεβίτσε πολύ πλούσιο γευστικά. Είναι που είναι τετραπλό σεβίτσε με 4 διαφορετικά πράγματα. Είναι που έχει από πάνω το κόλιανδρο, το αβοκάτο, αυτή τη σάλτσα, το κρεμμύδι. Πω ρε φίλε. Πω. Εν τω μεταξύ καντίνες με street food παντού. Αυτή είναι η Αβενίδα de las Arogárdenas. Είναι ο δρόμος που περνάει από το πλάι, από το Μέγαρο των Καλών Τεχνών. Βρισκόμαστε γεωγραφικά στην νοτιοδυτική πλευρά από το πολυκέντρο της πόλης και πάμε στην αρένα του Μεξικού. Και να είμαστε, φτάσαμε στην Αρένα Μέχικο, ένας από τους πιο δημοφιλείς χώρους εκδηλώσεων σε όλη την πόλη του Μεξικού. Ξεκινάει! Η παρουσίαση των μονομάχων. Μπαίνουν ένα-ένα στο ring. Αυτό το show έχει αναδειχθεί η πολιτιστική κληρονομιά της πόλης του Μεξικού. Παλεύουνε, αλλά αυτό που βλέπουμε δεν είναι αληθινό, είναι μια μορφή θεάτρου. Εντάξει, είναι τρέλα, πολύ εντυπωσιακό. Εντάξει, τρελή εμπειρία. Απ' έξω έχει άπειρα μαγαζιά που πουλάνε μάσκες. Κάτι άλλο πάρα πολύ δημοφιλές εδώ πέρα στην πόλη του Μεξικού είναι να βγαίνεις το βράδυ έξω σε μια πουλκερία. Οι πουλκερίες είναι τα παραδοσιακά μπαρ εδώ στο Μεξικό. Οι πουλκερίες έχουν πάρει το όνομά τους από αυτό εδώ το ποτό που λέγεται πούλκε. Μοιάζει με γάλα, με milkshake. Είναι ποτό από αγάβη και έχει πολύ γλυκιά γεύση, αλλά επίσης μια ελαφρώς πικρή γεύση που προέρχεται από τη ζύμωση. Νιώθω σαν να πίνω γάλα σε μπαρ. Σε αυτή την πουλκερία έχει ζωντανή μουσική και ο κόσμος χορεύει. Μουσική Latin. Εντάξει, ενδιαφέρουσα ταξιδιωτική εμπειρία κι αυτή. Αν έρθετε πόλη του Μεξικού, πρέπει να περάσετε και από μια παραδοσιακή πουλκερία. Και επιλέξτε μια που να έχει ζωντανή μουσική και χορό. Πάμε για ξεκούραση τώρα. Βασικά, ας κλείσουμε το πρώτο μέρος του Happy Traveler στην πόλη του Μεξικού. Στο επόμενο επεισόδιο έχουμε ακόμα πολλά πράγματα να δούμε και κάποια φανταστικά μέρη που είναι λίγο εκτός του κέντρου της πόλης. Μην το χάσετε, θα το λατρέψετε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά, φιλιά πολλά, και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!